Θα ξεκινήσουμε. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Να σας καλησπερίσω στο... Δεν ακούμε, ναι. Δεν χρειάζεται να φωνάζω έτσι κι αλλιώς. Είναι... Ούτως ή άλλως έχετε πιει όλοι τον καφέ σας τώρα, οπότε ξέρω ότι οι τελευταίες συνεδρίες είναι πάντα πιο δύσκολες να τις ακολουθήσουμε, αλλά αυτή τη φορά σας υπόσχομαι ότι θα έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Έχουμε τη μεγάλη τιμή να έχουμε τον κύριο Παναγιώτη Τριανταφύλου, ο οποίος είναι εξεταστής στο Ευρωπαϊκό Γραφείο Ευρεσιτεχνιών, στο EPO, στο European Patent Office. Θα σας πει ότι χρειάζεται να ξέρει ένας μηχανικός για βιομηχανική ιδιοκτησία και το πιο σημαντικό, για ευκαιρίες εργασίες και το πώς τοποθετείται ο μηχανικός μέσα σε αυτό το θέμα στην βιομηχανική ιδιοκτησία, στην εφεύρεση και ό,τι άλλο νομίζετε εσείς, κύριε Τριανταφύλου, γιατί δεν τα ξέρω αυτά, τα ξέρετε πολύ καλύτερα εσείς. Έχετε 23 χρόνια εμπειρία, οπότε πιο δυνατά δεν χρειάζεται εγώ να μιλάω δυνατά, ό,τι και να πω δεν έχει σημασία. Για να δούμε, αυτό είναι δυνατά. Ναι, αλλά εδώ είναι δυνατά. Καλά είναι εδώ. Είναι σαν το τέτοιο, τα πουλάκια. Όχι, να καθίσουν όλοι. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Όπως είπε ο καλός μου φίλος, ο κύριος Κάτος, πήγα σε αυτόν τον οργανισμό και έπεσα μέσα. Έχω μείνει 23 χρόνια. Αλλά τουλάχιστον ήταν μια ενδιαφέρουσα εμπειρία. Και τώρα μετά από όλο αυτό τον καιρό μου έχει φανεί ότι είναι πλέον καιρός να διαδώσω λίγο το μήνυμα, διότι ξέρω ότι και στην Ελλάδα γενικώς αυτά τα θέματα δεν είναι πολύ γνωστά. Δεν καλύπτονται στα πανεπιστήμια και πολλοί κόσμος χάνει τις ιδέες του επειδή δεν ξέρει πώς να τις προστατεύσει. Λοιπόν, καταρχήν, παρά το ότι είμαι από το οργανισμό, δεν τον αντιπροσωπεύω επίσημα. Οφείλω αυτό να το πω για τα ψηλά γράμματα. Θα αρχίσω με την επίσημη παρουσίασή του όμως. Αυτό το σετάκι, το PowerPoint, είναι φτιαγμένο από τον οργανισμό ειδικά για παρουσιάσεις. Και στη διάρκεια θα το διανθίσουμε και με άλλες πληροφορίες, ώστε να γίνει πιο ενδιαφέρον. Οι ίδιοι, αν θέλετε, μπορείτε να διακόψετε και να κάνετε ερωτήσεις για να τα ξεκαθαρίζουμε τα πράγματα, να μην αφήνουμε να περνάνε και στο τέλος όποιος θυμάται. Συμφωνεί? Λοιπόν, αυτό που βλέπετε εδώ πέρα είναι τα διάφορα μέρη του οργανισμού. Εμένα κατοικοεδρεύω κάπου εκεί. Μια που είναι η πρώτη μου παρουσίαση, δεν έχω προλάβει να μεταφράσω τους τίτλους και να τους μετατρέψω. Ελπίζω ότι καταλαβαίνετε αυτά που γράφονται. Υπάρχει κάποιος που δεν καταλαβαίνει?
Έχετε κιόλας μία απορία? Λοιπόν, η πρώτη εξήγηση είναι η πατέντα είναι ουσιαστικά ένα νομικό έγγραφο το οποίο δίνει δικαίωμα σε ιδιοκτησία. Πνευματική ιδιοκτησία μεν, αλλά ιδιοκτησία. Και αυτό που γίνεται είναι όταν κάποιος έχει την ιδέα του, την περιγράφει αναλυτικά σε ένα έγγραφο, το οποίο εξετάζεται για το αν ευσταθεί τεχνικά και νομικά, και στο τέλος εκδίδεται το επιλεγόμενο δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, το οποίο δίνει προστασία για αποκλειστική χρήση της ιδέας σε μια γεωγραφική περιοχή, σε κράτη, στην Ευρώπη, όπως είναι το Ευρωπαϊκό Γραφείο, και για περιορισμένο χρόνο. Δηλαδή, οι πατέντες διαρκεί η προστασία τους 20 χρόνια από την ημέρα που πρωτοκατατίθενται. Για να μπορεί να πατενταριστεί μια ιδέα, πρέπει καταρχήν να έχει τεχνικό χαρακτήρα. Δεν μπορείς να πατεντάρεις ούτε έργα τέχνης, ούτε άλλα τέτοια πράγματα. Πρέπει να είναι νέα, να είναι εφευρετική, το οποίο σημαίνει η διαφορά της από την προηγούμενη τεχνολογία να είναι σημαντική και να έχει βιομηχανική εφαρμογή. Αυτό είναι σημαντικό γιατί αν κάτι μπορεί να το κάνει ο καθένας στο σπίτι του, δεν είναι δυνατόν να το προστατεύσεις. Παρακάτω βλέπετε και τις εξαιρέσεις από τη δυνατότητα για δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, που είναι μαθηματικές μέθοδοι, προγράμματα υπολογιστών στα οποία θα επανέλθουμε, τρόποι για να κάνεις business και φυσικά τα ζώα και τα φυτά έχουν τις δικές τους δυσκολίες. Παρακάτω μπορείτε να δείτε τα προτερήματα του να έχει κανένας ένα δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, ότι μπορεί να εκμεταλλευτεί απρόσκοπτα την ιδέα του και να ξανακερδίσει τα χρήματά του από την έρευνα που έχει κάνει και να μπορέσει να επενδύσει περαιτέρω σε έρευνα και τεχνική ανάπτυξη. Και φυσικά τα αγαθά που φέρνει στο κοινωνικό σύνολο το λέμε ότι είναι για την οικονομία της Ευρώπης, όπως αν το κάναμε αυτό στην Αμερική θα λέγαμε για την οικονομία της Αμερικής. Δεν είναι για όλο το κοινό ποτέ. Αυτές είναι οι γενικές ιδέες, ότι πράγματι μπορεί κανένας παρακολουθώντας τις πατέντες να εντοπίσει προς τα που οδεύει η τεχνολογία, να εμπνευστεί για καινούργιες εφευρέσεις, ουσιαστικά δηλαδή για βελτιώσεις παλαιότερων, και αν χρησιμοποιήσει τα συστήματα που υπάρχουν, όπως το Ευρωπαϊκό Γραφείο Ευρεσιτεχνιών, να μην χρειαστεί να ξανακάνει την ίδια έρευνα που έχουν κάνει οι άλλοι και ιδιαίτερα δεύτερος. Ορίστε. Ναι. Όχι. Είναι εντελώς γραπτή η διαδικασία. Το κακό είναι δεν έχω ένα παράδειγμα, αλλά είναι ένα απλό κείμενο.
περιγραφή ακριβής του συστήματος, το τι είναι, πώς δουλεύει. Μια στιγμούλα. Συν σχέδια, συν απαιτήσεις. Απαιτήσεις είναι το νομικός όρος του τι ακριβώς θέλεις. Αυτό που ορίζει νομικά την απέτησή σου. Η εξέταση έχει δύο στάδια. Η μία είναι έρευνα και η άλλη λέγεται εξέταση σε βάθος. Στην έρευνα βρίσκεται το αν διαφέρει αυτή η ιδέα σου από ό,τι υπάρχει προηγουμένως. Στην εξέταση βρίσκεται για το αν έχει πληρεί τα κριτήρια που είπαμε προηγουμένως, το αν είναι νέα, εφευρετική κλπ. Και συμπληρωματικά υπάρχουν άλλα κριτήρια, όπως το ότι πρέπει να περιγραφεί πλήρως. Και πρέπει, αν κάποιος προσπαθήσει να την δοκιμάσει, που αυτό το κάνουν πάντοτε, να μπορεί να την επαναλάβει, να μπορεί να την φτιάξει την εφεύρεση. Ήδη από το στάδιο της εξέτασης, αν κάτι δεν φαίνεται να δουλεύει, θεωρείται ως μη πλήρης περιγραφή και απορρίπτεται. Το οποίο βεβαίως κανένας πρέπει να προσέχει, γιατί είναι επικίνδυνο, γιατί μπορεί να το περιγράφει ωραία, αλλά με στραβό τρόπο, να απορριφθεί η ιδέα του, αλλά ταυτοχρόνως να δημοσιευθεί και να γίνει κτήμα του κοινού και να μην πάρει ούτε τη δόξα. Παρεμπιπτόντως, μια που είπες γι' αυτό, το να γράψει κανένας την αίτηση για πατέντα χρειάζεται και αυτό την δική του νομικοτεχνική γλώσσα και γι' αυτό είναι καλό να καταφεύγει σε κάποιον ειδικό για βοήθεια, σε κάποιον πατεντοδικηγόρο, σε κάποιον που ασχολείται με αυτή τη δουλειά, για να τον βοηθήσει να μην πάει χαμένος ο κόπος του. Άλλη σχετική ερώτηση? Τέλος πάντων, εδώ πέρα λέμε ότι είμαστε πολύ σημαντικοί για την οικονομική πρόοδο της Ευρώπης. Τώρα την Ευρώπη τη βλέπετε, να μην το σχολιάσουμε, έτσι. Ο οργανισμός αυτός έχει ιδρυθεί με την συνθήκη του Μονάχου το 1973. Είναι διεθνής οργανισμός και ξεκίνησε να λειτουργεί το 1977 με 7 χώρες, όπως λέω εδώ, αυτές που είναι με κόκκινες κουκίδες. Είναι περίπου η γνωστή Αγγλία, Γαλλία, Γερμανία, Βέλγιο, Ολλανδία, Λουξεμβούργο, διότι αυτοί τα ξεκινάνε όλα και μετά όταν απλώνονται δεν είναι πολύ ευχαριστημένοι. Η Ελλάδα κατάφερε να το υπογράψει το 1986 την συνθήκη και πάλι καλά, γιατί άλλες δεν τις έχει υπογράψει ακόμα. Λοιπόν, εδώ πέρα φαίνεται σύντομα ο οργανισμός από τι αποτελείται. Αποτελείται από ένα διοικητικό συμβούλιο, το οποίο αποτελείται με τη σειρά του από αντιπροσώπους από τα κράτη-μέλη, τα οποία συνήθως είναι οι πρόεδροι των τοπικών γραφείων ευρεσιτεχνιών, τα οποία υποτίθεται ότι θα είχαν καταργηθεί με την συνθήκη του Μονάχου, που είπαν προηγουμένως, αλλά αντιθέτως αυτά μεγαλώνουν. Απ' την άλλη μεριά είναι το εκτελεστικό μέρος, όπου γίνεται και η δουλειά. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 38 κράτη-μέλη, τα οποία, αν ενδιαφέρεται κανένας, τα βλέπει. Δεν ξέρω αν έχει μεγάλη σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι επειδή γίνεται κεντρικά η διαδικασία, σε όλα αυτά τα κράτη-μέλη απλώνεται η δικαιοδοσία της ευρωπαϊκής πατέντας που εκδίνεται από το γραφείο αυτό. Βεβαίως.
Νάτι. Αλλά ευτυχώς την έχουμε περικυκλωμένη. Ελλάδα-Κύπρος. Εντάξει. Και εδώ το Καστελόριζο και εδώ είναι η Ρόδος. Από ό,τι φαίνεται δεν είναι πραγματικά μέλος. Και έχω την εντύπωση ότι εντωμεταξύ έχουν γίνει μέλη και αυτοί εδώ οι γκρίζοι στη μέση. Η Βοσνία και το Μαυροβούνι. Και ναι, η Τουρκία είναι μέλος και αν είχατε προσέξει την πρώτη φωτογραφία, η σημαία της είναι μπροστά-μπροστά. Δεν ξέρω πώς το κατάφεραν. Λοιπόν, περί αυτολογία συνέχεια, ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Ευρεσιτεχνιών είναι το δεύτερος μεγαλύτερος δημόσιος οργανισμός στην Ευρώπη, μετά από την Κομισιόν. Δεν ανήκει στην Ενωμένη Ευρώπη, είναι εντελώς ανεξάρτητος και επίσης είναι και ο μόνος οργανισμός ο οποίος βγάζει τα έξοδά του και πληρώνει και στα κράτη-μέλη. Κοντολογής αποτελείται από έναν πρόεδρο και 5 γενικές διευθύνσεις, εκ των οποίων η πρώτη αριστερά είναι όπου βρίσκεται ο πολύς κόσμος, οι εξεταστές και οι υπόλοιποι που κάνουν τις δουλειές. Και για τα άλλα βασικά δεν μπορούμε να πούμε πολλά, εκτός από το ότι ο οργανισμός είναι οργανωμένος ουσιαστικά στην μορφή δικαστηρίου. Αυτό που λέει operations είναι εκεί που γίνονται η πρώτη εξέταση των ευρεσιτεχνιών, είναι κάτι σαν πρώτος βαθμός, ο οποίος εκδίδει και τις πρώτες αποφάσεις, δίνει τα πρώτα διπλώματα ευρεσιτεχνίας. Μέσα στον ίδιο χώρο μπορούν να γίνουν και διάφορες διαδικασίες οι οποίες μοιάζουν με εφέσεις, είτε από τον ίδιο που έχει καταθέσει την αίτησή του επειδή δεν είναι ευχαριστημένος με το αποτέλεσμα, γιατί του την έχουν περιορίσει πάρα πολύ, είτε από κάποιον άλλον ο οποίος πιστεύει ότι συγκεκριμένη πατέντα δεν πληρεί κάποιους όρους νομικούς. Σε μεγαλύτερο επίπεδο, το τρίτο που γράφει appeals είναι ένα τριτοβάθμιο όργανο, το οποίο είναι σαν εφετείο και σαν, ας πούμε, άριος πάγος, όπου αποφασίζονται και νομικά θέματα και από εκεί βγαίνει και η σχετική νομολογία με την οποία λειτουργεί το Ευρωπαϊκό Γραφείο Ευρεσιτεχνιών. Και ακριβώς εδώ πέρα που μας δείχνουν τα από κάτω πραγματάκια, το τι κάνει το κάθε μέρος. Αλλά ας πάμε παρακάτω. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε και το πόσος κόσμος βρίσκεται σε αυτό το γραφείο. Οι 5 που βρίσκονται στις Βρυξέλλες πρέπει να είναι οι πιο ευτυχισμένοι υπάλληλοι του κόσμου. Και τα δόντια είναι χαυλιόδοντες μαμούθ. Και πράγματι ο οργανισμός έχει κοντά σε 7.000 ανθρώπους, συν διάφορους έκτακτους με συμβόλαια κλπ. Οι οποίοι κυκλοφορούν κατά καιρούς. Είναι κάπως μεγάλος οργανισμός και μάλιστα έχει μεγαλώσει κατά πολύ τα τελευταία χρόνια. Και έτσι βλέπετε και τον χάρτη πόσο ωραία έχει τοποθετηθεί ο οργανισμός στην Ευρώπη. Λοιπόν, ας πούμε ότι το Μόναχο έχει γίνει η έδρα του οργανισμού, το κέντρο του,
και γι' αυτό έχει κάπως περισσότερες υπηρεσίες δευτερεύουσες από ό,τι έχει η Χάγη και το Βερολίνο. Αλλά ουσιαστικά η κύρια δουλειά γίνεται παντού η ίδια. Λοιπόν, αυτό είναι οι Βρυξέλλες, όπως καταλάβατε. Έχετε ερώτηση μέχρι τώρα, γιατί δεν άκουσα τίποτα. Ναι. Μια στιγμή. Πάρε το μικρόφωνο, γιατί... Ουσιαστικά το δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, τι προσφέρει στον επιχειρηματία που θα κάνει την πατέντα, πέρα από κάποια πιστοποίηση? Ακουμπήσαμε και λίγο πιο πριν. Αν έχει κάποιος ένα δυνατό δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, το οποίο να μην κινδυνεύει να πέσει επειδή βγήκε λίγο πρόχειρα ή γιατί ξέφυγε κάποιο την προσοχή, του δίνει την δυνατότητα να προστατεύει την εκμετάλλευση του προϊόντος του για την περιοχή που έχει την πατέντα. Δεν μπορεί κανένας ούτε να το φτιάξει ούτε να το εισάγει. Αν όμως κάποιος ανταγωνιστής κάνει ένα παρεμφερές προϊόν με κάποια εξτρά αναβάθμιση, τότε αυτό από τον δικό σου οργανισμό ελέγχεται και μπορεί να κάνει κάποια έφεση ο αρχικός επιχειρηματίας και να διορθωθεί νομικά? Βεβαίως. Αν εξαιρέσουμε το γεγονός ότι ο οργανισμός δεν βγαίνει έξω να τσεκάρει, δεν κάνει αυτεπάγγελτα εξετάσεις, αν κάποιος νομίζει ότι ο αντίπαλός του βγάζει κάτι το οποίο μπορεί να το προσβάλλει, μαζεύει τα στοιχεία του, την πατέντα του και ό,τι άλλο μπορεί και καταθέτει μία ένσταση. Αυτή θα εξεταστεί με τα ίδια κριτήρια και με τους ίδιους νόμους που εξετάζεται και η κάθε πατέντα και θα προσπαθηθεί να εντοπιστεί ακριβώς η διαφορά, αν υπάρχει, ανάμεσα στην προηγούμενη τεχνολογία και στην καινουριότερη. Αν υπάρχει διαφορά, η καινούρια πατέντα θα παραμείνει, αλλά η προστασία της θα είναι για αυτή τη συγκεκριμένη διαφορά. Και αν ο καινούριος αντίπαλος θέλει να την χρησιμοποιήσει, κατά πάσα πιθανότητα θα πρέπει να πληρώσει τον προηγούμενο για τα υπόλοιπα μέρη της εφεύρεσης. Σε αυτά γίνονται διάφορα πράγματα τα οποία ίσως να μην μπορούμε να απολυμπούμε, αλλά το συνηθέστερο που κάνουν μεγάλες εταιρείες, αν βρεθούν σε αυτή την κατάσταση, βλέπε Sony και Philips, κάνουν ανταλλαγή πορτοφολιών. Έχει ο ένας 1 εκατομμύριο πατέντες, έχει και ο άλλος 1 εκατομμύριο πατέντες και λένε πάρε εσύ τις δικές μου και βγάζουν, γιατί βγάζανε και οι δύο CD και, πώς λένε, και τρίνητρον τηλεοράσεις, αν θυμάστε. Με αυτόν τον τρόπο. Αυτή ήταν ακριβώς η κατάσταση στην οποία βρέθηκαν. Άλλο? Άλλος? Παρακαλώ. Αν έχω μια πατέντα στην Ευρώπη, ναι, δεν μπορώ να εισάγω αυτό το προϊόν από μια άλλη εταιρεία, από Ινδία, Κίνα, η οποία δεν έχει πατέντα σε εκείνη τη χώρα? Στη χώρα που δεν υπάρχει πατέντα, που όπως η Κίνα και η Ινδία είναι λίγο δύσκολο να ελεγχθούν ακόμα, μπορεί να φτιάχνουν πράγματα από αντιγραφή. Το θέμα είναι ότι όταν βρεθούν εδώ, όποιος έχει την πατέντα θα τους καταγγείλει και θα ζητήσει να μαζευτούν τα προϊόντα αυτά από την αγορά. Είναι ένα από τους τρόπους προστασίας που έχει κανένας σε αυτή την περίπτωση. Αλλά αν είναι να προστατευτεί καλά, συγγνώμη, πρέπει να κάνει και μια πολιτική πατέντων. Δηλαδή το να έχει μόνο ευρωπαϊκή πατέντα δεν φτάνει. Πιθανότατα πρέπει να έχει και αμερικάνικη, βραζιλιάνικη, ινδική, κινέζικη, κορεάτικη, ιαπωνέζικη, ταϊβανέζικη, για να μπορέσει να είναι καλά προστατευμένος. Αλλά και αυτό πρέπει να αξίζει τον κόπο και τα χρήματα με τη σειρά του.
Ορίστε. Για να ακούν και οι υπόλοιποι. Πόσο πρέπει να διαφέρει μια εφεύρεση ένα προϊόν από ένα προηγούμενο για να θεωρηθεί ότι μπορεί να πατενταριστεί αυτό και όχι ότι είναι αντιγραφή με κάποιο προηγούμενο. Υπάρχουν κάποια αντικειμενικά κριτήρια, υπάρχουν κάποιες κατευθυντήριες γραμμές, πώς πάει? Υπάρχουν, βέβαια. Αυτό που λέγαμε για το νέο και εφευρετικό, εκεί πάνω κινείται όλη η διαδικασία και η σκέψη του αν είναι μια πατέντα θα εγκριθεί ή όχι, ή αν θα περιοριστεί. Έχετε κάποιο παράδειγμα από κάτι που ήταν αντίγραφο, αποφάνθηκαν από τελικά κάτι ότι που ήταν αντίγραφο. κάτι που τελικά δεν ήταν? Υπάρχει ένα παράδειγμα, μια που το λες, για δύο συσκευές οι οποίες ήταν παρόμοιες και οι οποίες προκαλέσανε πολύ γέλιο στον χώρο. Αν θυμάστε, κυκλοφοράει μια συσκευή που λέγεται Epilady και χρησιμεύει στην αποτρίχωση. Θα έπρεπε να το ξέρετε, ηλεκτρολόγοι είστε. Λοιπόν, η συγκεκριμένη εφεύρεση είχε μικρά δισκάκια τα οποία γυρνούσαν το ένα δίπλα στο άλλο και διαδοχικά τραβούσαν τρίχες κλπ. Μία άλλη εταιρεία, νομίζω η Remington, είχε βγάλει ένα άλλο σύστημα το οποίο είχε ένα ελαττήριο το οποίο το πίεζε και επειδή κινιόταν οφιοειδώς έκανε ακριβώς την ίδια δουλειά. Και προφανώς αυτά τα δύο ήταν αρκετά παρόμοια, αλλά όχι και ίδια. Δηλαδή το ένα ήταν νέο σχετικό με το άλλο, μετά το πρόβλημα ήταν αν ήταν εφευρετικό σε σχέση με το άλλο. Και έφυγε αυτό, εκτός που έφυγε από το Ευρωπαϊκό Γραφείο ως δύο πατέντες κάποια στιγμή, άρχισε καταφύγαν στη συνέχεια και στα τοπικά δικαστήρια. Πήγαν συγκεκριμένα στην Αγγλία και στη Γερμανία, οι δύο εταιρείες, για να δούνε ποιος θα πάρει το χώρο. Τα ειδικά δικαστήρια, γιατί στην Αγγλία και στη Γερμανία έχουν και ειδικά δικαστήρια για πατέντες, δεν το κάνουν το ίδιο που κάνουν τα ποινικά, όπως σε κάποια χώρα που ξέρω, καταλήξανε καταρχήν σε αντίθετες αποφάσεις. Δηλαδή το κάθε ένα δικαστήριο δικαίωσε τον άλλον αντίπαλο. Κάνανε εφέσεις, είδαν τα δικαστήρια ότι το άλλο είχε βγάλει αντίθετη απόφαση και στον επόμενο βαθμό βγάλουν ξανά τις αντίθετες αποφάσεις. Και να σας πω την αλήθεια, τότε δεν θυμάμαι και τι έγινε στο τέλος. Μάλλον πέρασε 20 ετία με όλα αυτά. Αλλά ναι, υπάρχει κίνδυνος να μην μπορεί να ξεχωρίσει κανένας αν κάτι είναι πραγματικά εφευρετικό ή όχι και σε ποιο βαθμό. Γενικά όμως μπορεί να το πει κανένας το εφευρετικό όταν το δει. Υπάρχουν και ορισμένες οδηγίες για το πώς να το σκεφτεί ανάποδα, δηλαδή το αν δεν ήταν εφευρετικό τότε τι θα γινότανε κλπ. Και μπορεί κανένας να κοιτάξει απλά πράγματα που βρίσκονται στα σούπερ μάρκετ. Μία εταιρεία που έχει κάνει πάρα πολύ καλή πολιτική στις πατέντες της είναι η Gillette, η οποία έχει αρχίσει πριν από 1,5 αιώνα εφευρίσκοντας το ξηραφάκι ασφαλείας. Αν το θυμάστε, στους παππούδες σας που ήταν ένα πραγματάκι μεταλλικό που ξεβίδωνε και από κάτω μετά. Πρώτα βίδωνε από πάνω, μετά το κάνανε να ξεβιδώνει από κάτω και να ανοίγει. Δεν θυμάται κανένας, Και μετά αρχίσανε, βγάλανε τις άλλες τις μηχανές που ήταν ασφαλείας με ένα ξηραφάκι, με 2 ξηραφάκια, με 5,5 ξηραφάκια τώρα. Αν τα έχετε παρακολουθήσει θα καταλάβετε το πώς προχωράνε βήμα-βήμα κάνοντας οι ίδιοι καινούρια εφεύρεση, βελτίωση της προηγούμενης, η οποία να τους προστατεύσει για τα επόμενα 20 χρόνια. Παρακαλώ.
Ποιο είναι το κόστος για να ελέγξουμε αν η ιδέα μας μπορεί να εγκριθεί ως πατέντα και μετά ποιο είναι το κόστος για να διατηρήσουμε πατέντα για το διάστημα? Το κόστος είναι αρκετό, αλλά μπορεί κανένας να ξεκινήσει οικονομικά. Μπορεί να κάνει την αίτησή του για πατέντα, ας πούμε, στην Ελλάδα, στον Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας να την καταθέσει, που κοστίζει κοντά στα 300 ευρώ, να πάρει την πρώτη του έκθεση έρευνας, αιτιολογημένη, και μετά να αποφασίσει για το αν θα συνεχίσει ή όχι. Αν θελήσει κανένας να ξεκινήσει κατευθείαν από το Ευρωπαϊκό Γραφείο, θα του στοιχήσει, νομίζω, πρώτη κατάθεση γύρω στις 2.500-3.000 ευρώ και μετά μεγαλώντα ποσά. Και αν θέλει κάποιος να δει όλες τις λεπτομέρειες, μπορεί να ανοίξει το site του EPO και να βρει όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται για λεπτομέρειες. Ναι. Αλλά η πρώτη έρευνα, αυτή που είπαμε, από το ελληνικό γραφείο, είναι μια καλή έρευνα. Πολλές φορές τη στέλνουν και την κάνει το Ευρωπαϊκό Γραφείο παρεπιπτόντως, λόγω φόρτου εργασίας ή λόγω δυσκολίας. Επειδή είναι 7 άνθρωποι, νομίζω, είναι οι εξεταστές στο ΝΟΒΗ και δεν μπορούν να τα κάνουν όλα. Πες ξανά, γιατί σου πήραν το μικρόφωνο και δεν είναι... Υπάρχει μετά κάποιο κόστος που πρέπει να πληρώνει κανείς κάθε χρόνο για να διατηρήσει την πατέντα ή το όχι? Κόστος αυτό υπάρχει, βέβαια. Υπάρχει κόστος. Δηλαδή πέρα από αυτό που θα δώσει για τον το έλεγχο... οποίο μάλιστα ανεβαίνει κάθε χρόνο. Αλλά αυτό πλέον είναι το θέμα του αν κάποιος εκμεταλλεύεται την πατέντα του ή όχι. Αν βγάζει από αυτήν, πληρώνει και τη διατηρεί. Αν δεν βγάζει, την αφήνει να γίνει γενικό κτήμα. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Γιατί πρέπει να καλούμαστε να ζητήσουμε την έκδοση μιας πατέντας σε διαφορετικές χώρες? Δηλαδή, δεν υπάρχει δυνατότητα να γίνει ένας διεθνής οργανισμός έγκρισης πατεντών? Συγγνώμη, δεν την κατάλαβα την ερώτηση. Είπατε ότι μπορεί μια πατέντα να είναι πατέντα στην Ευρώπη, αλλά για να εγκρίνω την πατέντα μου στη Βραζιλία πρέπει να απευθυνθώ στον εκεί οργανισμό έγκρισης πατεντών. Πράγματι. Γιατί δεν μπορεί αυτό να γίνει σε ένα διεθνή οργανισμό πατεντών ανά τον κόσμο? Ο Διεθνής Οργανισμός Πατεντών, το WIPO, υπάρχει. Και μπορεί κανένας να κάνει και μέσω αυτού την αίτησή του για πατέντα. Και τις μισές περίπου, όπως θα δούμε παρακάτω στις στατιστικές, τις εξετάζει ούτως ή άλλως το EPO πάλι. Τις άλλες μισές περίπου τις κάνει το USPTO, Ηνωμένες Πολιτείες. Το θέμα είναι ότι για να γίνει ένα έγγραφο νομικό να έχει ισχύ σε μία χώρα, πρέπει σε αυτή τη χώρα να κατατεθεί ξεχωριστά. Αυτό το έχουμε και στην Ευρώπη ακόμα. Δηλαδή υπάρχει ο οργανισμός ο ευρωπαϊκός, δίνει μια πατέντα για όλες τις χώρες, που θα ίσχυε για όλες τις χώρες μέλη, αλλά πρέπει ο εφευρέτης μετά να πάει σε όλες τις χώρες ξεχωριστά και να καταθέσει την πατέντα του για να την κάνει τοπική πατέντα. Ακόμα και για την Ενωμένη Ευρώπη, η μοναδική πατέντα που θα ελπίζανε να ισχύει και στις 25 χώρες κατευθείαν και χωρίς άλλη διαδικασία, σκοντάφτει. Και σκοντάφτει ο του θαύματος στις γλώσσες. Όσοι έχουν μικρή γλώσσα που δεν είναι τα αγγλικά δηλαδή, έχουν αντίρρηση, συμπεριλαμβανομένης και της Ελλάδας. Ούτε η Ελλάδα θέλει να γίνει αυτό και να μην έχει την γλώσσα της στην μοναδική ευρωπαϊκή πατέντα.
Δυστυχώς δεν είναι εύκολη δουλειά και γι' αυτό χρειάζεται κανένας λίγο να τα σκεφτεί τα πράγματα και χρειάζεται να βρει και ειδικούς για να τον βοηθήσουν, όπως είπα και προηγουμένως. Αλλά τώρα το θέμα μας δεν είναι τόσο πολύ το να βρούμε τους ειδικούς, όσο είναι το να έχουμε μία ιδέα του τι γίνεται. Δηλαδή, έχεις μία ιδέα, τι μπορείς να την κάνεις. Και μια που το αναφέραμε αυτό τώρα, όταν έχει κανένας μια καλή ιδέα που είναι για πατεντάρισμα, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να μην την πει. Διότι αν την πει, την αποκαλύπτει και αν αποκαλυφθεί με οποιονδήποτε τρόπο, μπορεί να χρησιμοποιηθεί εναντίον του στην ίδια την εξέταση. Δηλαδή, αν κάποιος γράψει ένα ωραίο paper επειδή σκέφτηκε μια ωραία ιδέα, το ίδιο αυτό το paper θα χρησιμοποιηθεί για να αποδείξει ότι αυτή η ιδέα είναι γνωστή ήδη και να μην πάρει πατέντα. Παράδειγμα, ήταν δύο τύποι στην IBM που δουλεύανε πριν από πολλά χρόνια, το 50 νομίζω, οι οποίοι εκεί που καθόντουσαν στο εργαστήριό τους ανακαλύψανε το τρανζίστορ. Τους θυμάστε? Λοιπόν, από τη χαρά τους γράψανε ένα paper και σύντομα πήραν και το βραβείο Νόμπελ. Πατέντα όμως δεν πήρανε και έτσι η IBM ουσιαστικά έχει βγει από το χορό, αντί να είναι η πρώτη εταιρεία. Καταλαβαίνετε τι παθαίνει κανένας άμα δεν έχει σκεφτεί τι έχει στα χέρια του. Άλλος? Ήθελα να ρωτήσω αν ο οργανισμός σας, αν υπάρχει περίπτωση ο οργανισμός σας να έρθει σε σύγκρουση με μεγαλύτερα οικονομικά συμφέροντα, ώστε να απορρίψει μια εφεύρεση ως πατέντα. Αν έχει γίνει. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι υπήρξε μία φορά ένα φαινόμενο, ήταν αυτό που λεγόταν Onco-Mouse, για το οποίο και είχαν γίνει διαδηλώσεις από την Greenpeace και μας χτίσανε μέσα στο γραφείο ως διαμαρτυρία. Ευτυχώς όχι εμάς, αυτούς που είναι στο Μόναχο. Και ο εξεταστής το απέρριψε αυτό, το ποντίκι, το οποίο ήταν φτιαγμένο γενετικά για να παθαίνει εύκολα καρκίνο, και ο πρόεδρος του το ξαναέστειλε πίσω για να το ξαναεξετάσει με πιο καλό τρόπο, γιατί το απαιτούσε η αμερικάνικη βιομηχανία. Αλλά εκτός από αυτό, γενικώς δεν έχω ακούσει άλλο φαινόμενο τέτοιο, ούτε μου έχει τύχει, και παρά το ότι και εμένα οι ασχολίες μου ήταν πάντοτε με μεγάλες εταιρείες. Μάλλον όχι είναι σημαντικό, δεν μπορεί να μην είναι ανεξάρτητος οργανισμός και να βγάζει λάθος αποτελέσματα, να μην κρίνει δηλαδή δίκαια, διότι οτιδήποτε τέτοιο είναι δημόσιο. Δημοσιεύεται, το ξέρουν όλοι. Όταν βγάλει μία πατέντα η οποία δεν στέκει, θα εμφανιστεί ένας σωρός κόσμος ο οποίος θα κάνει ένσταση και στον ίδιο τον οργανισμό και στα δικαστήρια. Οπότε τι θα κερδίσει κανένας άμα δεν έχει καλή πατέντα? Ουσιαστικά όλη η κατάσταση οδηγεί στο να είναι η ποιότητα των διπλωμάτων ευρεσιτεχνίας καλή, για να υπάρχει ασφάλεια. Δηλαδή, αν κάποιος έχει ένα δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, να έχει υπόψη του ότι μπορεί και να το χρησιμοποιήσει. Δεν θα πέσει σε κάτι το οποίο ήδη υπάρχει και μπορεί να βρει προβλήματα, να έρθει στα δικαστήρια κλπ. Εντάξει. Γνωρίζουμε ότι έχουν γίνει προσπάθειες να πατενταριστεί λογισμικό ή προγραμματιστικός κώδικας. Ο ποιος κώδικας? Προγραμματιστικός κώδικας. Ναι. Ποια είναι η θέση του οργανισμού πάνω σε αυτό το φαινόμενο? Η βασική θέση, όπως είδαμε, είναι ότι κώδικας δεν προγραμματίζεται. Ωστόσο, να το πούμε σύντομα, όταν... παρένθεση. Όπως επειδή το σύστημα των πατεντών είναι παλιούτσικο, είναι γύρω στους 5 αιώνων περίπου,
είναι συγκεντρωμένο στα φυσικά πράγματα. Δηλαδή οι μηχανές, διαδικασίες και τέτοια. Αν κάτι δεν φαίνεται ότι κάνει κάτι στο φυσικό κόσμο, που μπορείς να το νιώσεις, είναι προβληματικό. Το software, ο κώδικας, πατεντάρεται αυτή τη στιγμή όταν βρίσκεται σε σύνδεση με μηχανή. Δηλαδή είναι ένας κώδικας ο οποίος πάνω στην μηχανή τάδε, σε ένα κομπιούτερ δηλαδή ή σε άλλα παρόμοια μηχανήματα, κάνει την τάδε επεξεργασία, φέρνει το τάδε αποτέλεσμα. Με αυτόν τον τρόπο προστατεύεται το software και μάλιστα πολύ ωραία. Και υπάρχουν πάμπολες πατέντες αυτού του τύπου. Δηλαδή η ιδέα ότι το software δεν πατεντάρεται δεν ισχύει αν κάποιος το κάνει με τον σωστό τρόπο. Μόνο το σίγουρα απορρίπτεται κατευθείαν. Είναι όπως όταν γράψεις ότι εγώ ανακάλυψα την τάδε μαθηματική ή τον τάδε μαθηματικό τύπο. Λένε μπράβο, το βραβείο των μαθηματικών είναι από εκεί, δεν είναι εδώ. Άλλο. Πόσο καλό είναι το δίπλωμα ευρεσιτεχνίας στην αγορά, αφού εμέσως πριν σαφώς μειώνει τον ανταγωνισμό και δημιουργεί μονοπόλιο. Είναι. Εδώ. Συγγνώμη. Να επαναλάβω, θέλετε. Ναι. Πόσο καλό είναι το δίπλωμα ευρεσιτεχνίας στην αγορά, εφόσον εμέσως πριν σαφώς μειώνει τον ανταγωνισμό και δημιουργεί μονοπόλια. Πώς τον μειώνει τον ανταγωνισμό όμως? Ότι δεν μπορεί ο καθένας να αντιγράψει αυτόν που σκέφτηκε κάτι. Το πράγμα είναι απλό. Εσένα θα σου άρεσε να πάρεις να νοικιάσεις ένα σπίτι και με το που το νοικιάζεις να έρθουν να μπουν μέσα άλλοι? Όχι, απλώς από τη μεριά του καταναλωτή, ναι. Ένα προϊόν όπου παράγεται από πολλές εταιρείες και οι εταιρείες, ως γνωστόν, υπάρχει ανταγωνισμός μεταξύ τους, θα έχει και ανάλογο πιο φθηνό κόστος. Από τη μεριά του καταναλωτή πάντοτε, όχι από τη μεριά του επιχειρηματία. Δηλαδή, ουσιαστικά τώρα ένα προϊόν που πατεντάρεται έχει και ένα αλφα κόστος, όπου και παραμένει... Βεβαίως. Αλλά εξαρτάται τι είναι αυτό. Συνήθως τα προϊόντα που πατεντάρονται, για να μην λέμε και ό,τι να είναι, όπως είπαμε και προηγουμένως, ας πούμε, στις μηχανές της Gillette. Άμα δεν σου αρέσει να ξυριστείς με την, πώς τη λένε, την Mach 5, τι είναι τώρα, παίρνεις την Mach 3, της οποίας η τιμή έχει πέσει. Παίρνεις την Wilkinson, τις λέμε και με το όνομά τους. Σωστά, άρα ο ανταγωνισμός παραμένει. Απλώς για αυτό το οποίο είναι η καλύτερη τεχνολογία, πρέπει να πληρώσεις παραπάνω στον συγκεκριμένο που την έχει, μέχρι να περάσει 20 ετία ή να βαρεθεί να την εκμεταλλεύεται και να την εγκαταλείψει και να αρχίζουν να την κάνουν και άλλοι. Άρα δεν καταργεί τον ανταγωνισμό, αντιθέτως δίνει ένα κίνητρο στον καθένα να κάνει κάποια βελτίωση στην παραγωγή, στα προϊόντα, στις υπηρεσίες, στις διαδικασίες. Και τα υπόλοιπα παραμένουν. Δεν είναι κανένας υποχρεωμένος να χρησιμοποιήσει την τελευταία λέξη. Ακόμα και στην ιατρική, που υποτίθεται ότι η τελευταία τεχνολογία σώζει ζωές, αποδεικνύεται ότι δεν ισχύει. Αυτό μπορείς και με παλιότερες μεθόδους να σωθείς. Άρα δεν υπάρχει θέμα του να καταστρέφεται ο ανταγωνισμός. Ίσα-ίσα που αν κάποιος βλέπει ότι δημιουργούνται καινούργια προϊόντα, να εμπνευστεί να κάνει και αυτός ο ίδιος κάποιο καινούριο στον τομέα που καταλαβαίνει ή που σκέφτεται ότι υπάρχει μία ανάγκη και μπορεί να την καλύψει. Άρα και σκεφτείτε. Θέλω να επανέλθω λίγο στο ζήτημα αυτό με τι δεν πατεντάρεται. Κάποτε είχα διαβάσει ότι η T-Mobile στη Γερμανία έχει πατεντάρει το χρώμα ματζέντα. Το ποιο? Το χρώμα ματζέντα. Ένα κόκκινο που έχει το γνωστό αυτό που έχει παντού. Ναι.
Πώς το πατεντάρεις αυτό? Δεν ξέρω. Επίσης έχω ακούσει ότι έχει πατενταριστεί στην Αμερική το OK button. Η Αμερική είναι ένα άλλο μέρος το οποίο βρίσκεται πέρα από τον ωκεανό και πολλά από τα πράγματα που συμβαίνουν εκεί μας προκαλούν δέος. Μερικές από τις διαφορές τους είναι ότι δίνουν πατέντα για οτιδήποτε μπει μέσα στο γραφείο τους. Ακόμα και για αυτά τα οποία ρητός απαγορεύονται. Όπως το software, business methods κλπ. Οι Αμερικάνοι τα έχουν δώσει τώρα. Δεν φτάνει να το βάλεις μέσα. Τα χρώματα κανονικά δεν πατεντάρουν και αυτά εξαιρούνται. Είναι αισθητικές δημιουργίες, δεν πατεντάρονται. Θα μπορούσαν να καλυφθούν με ένα άλλο από τα συστήματα προστασίας της πνευματικής ιδιοκτησίας, γιατί υπάρχουν και άλλα. Υπάρχει το copyright, υπάρχουν τα trademarks, υπάρχουν τα βιομηχανικά σχέδια. Περιμένουμε μία απόφαση από ένα αμερικάνικο δικαστήριο, το οποίο θα αποφανθεί στο αν ποιος, ξεχνάω το όνομα, τα παπουτσάκια, τα γοβάκια που είχαν κόκκινο πάτο, αν τα θυμάστε, ήταν μια συγκεκριμένη μάρκα και την αντέγραψε ο Yves Saint Laurent, το κόκκινο αυτό του πάτου. Βρίσκονται στα δικαστήρια και θα μάθουμε αν αυτό αποτελεί πράγματι σήμα, ιδιοκτησία κλπ. Του καλού κυρίου που τα έβγαζε ή όχι. Ορίστε. Επειδή νομίζω ότι η μεγαλύτερη αναστολή να πατεντάρει κάποιος είναι το κόστος. Υπάρχει κάποια στατιστική του πόσα χρήματα πάνε χαμένα ή πόσες ήταν οι αποτυχημένες πατέντες και αν υπάρχει κάποιο στοιχείο για την Ελλάδα. Δηλαδή μήπως πρέπει να πάμε στον ΟΒΗ να δούμε πώς πάει και μετά, πώς θα το βλέπατε? Όπως τα βλέπαμε παρακάτω, να δούμε και παρακάτω. Εδώ πέρα θα δούμε ότι κάνουμε, λοιπόν, ας τα πηδήξουμε αυτά, διότι δεν θα μάθουμε τίποτα. Εδώ λέει πόσο καλοί είμαστε. Συνεχώς λέει το πόσο καλοί είμαστε, οπότε δεν σας... Είμαστε πράγματι καλοί, ήμασταν τόσο καλοί που αποφασίσαν να κατεβάσουν την ποιότητα του προϊόντος μας. Έλαντε. Λοιπόν, εδώ πέρα λέει απλώς το πόσες ευρωπαϊκές πατέντες γίνονται το χρόνο. Θα δείτε ότι έχουμε φτάσει 235.000 πρόπερση. Τώρα νομίζω ότι έχουμε φτάσει στις 300.000. Εδώ πέρα δείχνει παρεμπιπτόντως ένα παράδειγμα παραπλήσιο είναι αυτό, δεν είναι η απάντηση στην ερώτηση, αλλά δείχνει πόσες πατέντες αποδίνονται, είναι το κόκκινο χρώμα, πόσες έχουν εγκαταλείψει τις πατέντες τους κατά τη διάρκεια της εξέτασης, δηλαδή ενώ αλληλογραφούν με τον εξεταστή, λένε ξαφνικά εντάξει την αποσύρω, και πάνω το CL είναι αυτοί οι οποίοι την έχουν καταλήψει μετά από την έκθεση έρευνας, που είναι το πρώτο μήνυμα που λαβαίνουν, που τους λέει ποια είναι η προηγούμενη τεχνολογία. Δηλαδή τους δείχνει ουσιαστικά το ότι δεν έχουν κάνει εφεύρεση. Αυτό νομίζω ότι είναι ήδη ενδεικτικό του πώς γίνονται τα πράγματα. Συνεχίζει κανένας όσον βρίσκει ότι πρώτον μπορεί να πάρει πατέντα και δεύτερον ότι μπορεί να την εκμεταλλευτεί. Διότι αν δεν βγάλει από την πατέντα δεν υπάρχει λόγος να πληρώνει. Τα βήματα είναι ακριβά κάπως, όπως είπα και προηγουμένως, γι' αυτό είναι καλά κανένας να ξεκινήσει ας πούμε από τον ΟΒΗ. Ναι, συνιστάται, νομίζω ότι είναι από τα πιο φτηνά μέρη, αν εξαιρέσουμε και την Γαλλία και το Βέλγιο, και την Κύπρο. Μην ξεχνάμε, είχε γίνει τελευταία.
μετά από την έκθεση έρευνας που θα πάρει κανένας από τον ΟΒΗ θα μπορεί να αποφασίσει τι να κάνει σχετικά με την πατέντα του. Αν θα την προχωρήσει και αν θα προσπαθήσει και να την εκμεταλλευτεί, διότι το θέμα είναι, αν αποδεικνύεται ότι είναι η ιδέα του εκμεταλλεύσιμη, να προχωρήσει την εκμετάλλευση. Αλλιώς τι να την κάνει, να πληρώνει απλώς για να την διατηρεί. Πώς το πούμε, το εφευρέτης που να έχει κάδρο την πατέντα δεν έχει νόημα. Απλώς εδώ πέρα μας δείχνει την διεθνή δραστηριότητα στις πατέντες, όπως βλέπετε. Η Ελλάδα βρίσκεται εκεί στα other EPC states και πρέπει να είναι 0,00. Η Ελλάδα ουσιαστικά δεν έχει δραστηριότητα στις πατέντες και αυτές οι λίγες που έρχονται είναι γιατί κάποιες εταιρείες προτιμάνε να τις εισάγουν μέσω Ελλάδας λόγω του χαμηλού κόστους. Δηλαδή η αμερικάνικη πατέντα που την φέρνουν μέσω της Ελλάδας για να γίνει ευρωπαϊκή κλπ. Γι' αυτό βασιζόμαστε σε εσάς να σκεφτείτε και να χρησιμοποιήσετε τις διαδικασίες. Ορίστε. Ναι. Ναι. Στην Αμερική ξέρω ότι γίνεται το εξής φαινόμενο. Υπάρχουν κάποιες εταιρείες οι οποίες αγοράζουν μαζικά πατέντες από εφευρέτες, δεν παράγουν τίποτα και ουσιαστικά περιμένουν άλλες εταιρείες να παράγουν κάτι που χρησιμοποιεί αυτή την πατέντα προκειμένου να κάνουν κάποια ένσταση και να βγάλουν κάποια χρήματα. Υπάρχει κάποιο αντίστοιχο πρόβλημα στην Ευρώπη? Αυτές οι εταιρείες, από όσο ξέρω, λέγονται patent trolls. Ναι. Γενικώς το πρόβλημα έχει απλωθεί παντού. Το αντίδοτό του είναι η καλή ποιότητα στις πατέντες. Δηλαδή, αν έχουν βρεθεί όλες οι προηγούμενες τεχνολογίες που υπάρχουν μέσα στη διάρκεια της έρευνας, είναι δύσκολο να εμφανιστεί τρόλ. Γιατί και αυτοί που έχουν αγοράσει τις πατέντες δεν αγοράζουν κάτι κρυφό. Κάθε πατέντα που εκδίδεται δημοσιεύεται. Και μπορεί ο καθένας να την ψάξει και δωρεάν στα συστήματα και μέσω των Ηνωμένων Πολιτειών και μέσω του Ευρωπαϊκού Γραφείου και μέσω του Ελληνικού Γραφείου υπάρχει σύνδεση. Δηλαδή πλέον δεν βρισκόμαστε σε καμία κατάσταση που να μην μπορείς να ξέρεις τι υπάρχει. Απλώς μέσω των οργανισμών παίρνεις μια πιο εμπεριστατωμένη απάντηση, διότι υπάρχει πολλή εμπειρία και μπορεί κάποιος να πει αν υπάρχει τέτοια εφεύρεση ήδη ή όχι. Αυτό προσπαθούμε, να σκοτώσουμε και τα τρόλ μεταξύ άλλων. Άλλος. Ναι. Συγγνώμη. Ναι. Είναι γρήγορα. Πράγμα, copyright και πατέντα είναι το ίδιο πράγμα? Όχι. Είναι διαφορετικά συστήματα πνευματικής ιδιοκτησίας. Τα αναφέραμε έτσι επιτροχάδιν προηγουμένως. Το copyright είναι προστασία συνήθως γραπτών. Δηλαδή γράφει ένας ποιητής το ποίημά του, αυτό θεωρητικά τουλάχιστον έχει αυτόματα copyright. Ακόμα και χωρίς να το δημοσιεύσει. Η πατέντα προστατεύει συγκεκριμένα συστήματα βιομηχανικής εφαρμογής. Μηχανές, μεθόδους, διαδικασίες για να κατασκευαστεί κάτι και τέτοια. Αν κάτι είναι πιο περιορισμένο, μπορεί να προστατευτεί και με βιομηχανικό σχέδιο. Στο βιομηχανικό σχέδιο σχεδιάζεις κάτι, όπως το γνωρίζουμε στο σχέδιο, το καταθέτεις και προστατεύεται ακριβώς αυτό που έχεις σχεδιάσει. Πρέπει βέβαια αυτό να είναι κάτι το οποίο να μην παίρνει αλλαγή. Δηλαδή το να σχεδιάσεις ένα κύκλωμα, ας πούμε, και να το καταθέσεις είναι φανερό ότι δεν σε προστατεύει ως βιομηχανικό σχέδιο, γιατί οποιοδήποτε μπορεί να αλλάξει τα σύρματάκια και να είναι άλλο. Αυτό προστατεύεται με πατέντα το κύκλωμα.
Μην του το παίρνεις. Για το λογισμικό είναι παρόμοια η δυσκολία και πρέπει να έχει κάποιος... αν κάποιος φτιάξει ένα πρόγραμμα, software. Βάλ' το κοντά λίγο και πες ένα το. software λογισμικό στον υπολογιστή. Ναι. Θα έχει και αυτό παρόμοιες δυσκολίες, δηλαδή, στον πώς θα το... Το software ναι. δεν έχει copyright, έτσι. Δηλαδή, αν γράψεις ένα ωραίο πρόγραμμα και έχει copyright, άμα πάει ο άλλος και το γράψεις, σε μια άλλη γλώσσα προγραμματισμού, δεν θα είναι εντελώς διαφορετικό. Το πάρει από τη Fortran και το κάνει Pascal. Πάει το copyright. Παρά το ότι κάνει ακριβώς τα ίδια βήματα. Τι μπορείς να κάνεις σε αυτές τις περιπτώσεις? Υπάρχει τρόπος να... Τα προγράμματα πατεντάρονται με την βοήθεια του μηχανήματος το οποίο τα εκτελεί. Δηλαδή γράφει στην πατέντα ότι έχουμε μηχάνημα στο οποίο αυτό το software κάνει τις τάδε διεργασίες και έχει το τάδε αποτέλεσμα. Μάλιστα. Σίγουρα υπάρχει τρόπος, ότι καλύπτεται το software, απλώς πρέπει να γίνει με το σωστό τρόπο. Τι έγινε? Wow! Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπετε και τους παρεπιπτόντως τους καλύτερους πελάτες του καταστήματος. Νομίζω ότι για όποιον ενδιαφέρεται η παρουσίαση θα μπορεί να δημοσιευθεί. Δεν είναι κρυφή και όποιος θέλει να δει με την ησυχία του αριθμούς. Λοιπόν, έτσι για την ιστορία, αυτό το μηχάνημα που έδινε ρέστα στα λεωφορεία ήταν η πρώτη ευρωπαϊκή πατέντα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή ασχολούμαστε με το να αντιθασεύσουμε την Κίνα, να δίνει και να σέβεται πατέντες. Κάθε χρόνο γίνεται και ένας διαγωνισμός για το ποιος εφευρέτης είναι ο πιο καλός εφευρέτης, το οποίο μοιάζει λίγο με τα βραβεία BAFTA, ας πούμε, τα οποία δίνουν στην Αγγλία σε όποιον ηθοποιό έχει πάρει Όσκαρ. Όπως βλέπετε και εδώ, πήρε Νόμπελ, πήρε και τέτοιο. Και αυτό είναι η χειρότερος πονοκέφαλος που έχουμε εδώ και 3 χρόνια, το να φτιάξουμε την κατάταξη των κατηγοριών των τεχνολογιών με τον οποίο ψάχνουμε τις πατέντες να προσαρμοστούν για να μπορούν να τις χρησιμοποιούν οι Αμερικάνοι. Λοιπόν, ένα από τα τελευταία πράγματα που κάνουμε είναι ότι συνεργαζόμαστε με την Google για να βοηθήσει σε μεταφράσεις. Δεν έχω παράπονο, τουλάχιστον οι Ιαπωνέζικες πατέντες έχουν πολύ ενδιαφέρον ότι μπορείς να πατήσεις ένα κουμπάκι και ξαφνικά τα τζιμπλίκια να γίνουν λέξεις και να καταλάβεις περίπου περί τίνος πρόκειται. Είναι μια πάρα πολύ χρήσιμη εξέλιξη, αλλά ας πούμε η μετάφραση από τα Ιταλικά στα Αγγλικά ή από τα Ελληνικά στα Αγγλικά δεν λέγεται. Λοιπόν, και επειδή είδα ότι η ώρα εδώ πέρα έφτασε περίπου στο τέλος της, επάνω βλέπετε τις επίσημες διευθύνσεις του γραφείου, του Ευρωπαϊκού Γραφείου. Αν πάτε στην διεύθυνση epio.org, πράγματι μπορείτε να βρείτε πληροφορίες γενικές για το πώς λειτουργεί ο οργανισμός, για το πώς μπορείτε να καταθέσετε πατέντα, ποιες είναι οι προδιαγραφές της σελίδας για να καταθέσετε και ποιες είναι οι τιμές και ό,τι άλλο θέλετε. Επίσης, σε κάποια σελίδα μπορεί να βρείτε και προσφορές εργασίας. Έχει και θέσεις για εργαζόμενους εκεί. Καλή ώρα. Το οποίο είναι και αυτό μια περίπτωση την οποία μπορείτε να σκεφτείτε για το μέλλον. Από κάτω είναι τα δικά μου στοιχεία για όποιον τυχόν ποτέ θελήσει να έρθει σε επαφή. Μήπως με πληροφορείτε ότι η ώρα μου τελείωσε? Καλώς.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ανεχτήκατε αυτή την, ας το πούμε, ομιλία. Θα κάνω τη μουσική. Λέω να εγκατασταθώ για λίγο στο κηλικείο και όποιος έχει καμιά απορία προσωπική κλπ. Να μπορεί να έρθει να με βρει. Ευχαριστώ. Έλα. Μισό λεπτάκι. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Τριανταφύλου για την τυπητική του παρουσία εδώ στο τμήμα μας και θα θέλαμε να τον τιμήσουμε με έναν αναμνηστικό δώρο εκ μέρους της Οργανωτικής Επιτροπής, του Προεδρείου, της Κοσμητείας. Ευχαριστώ πολύ. Χρειαζόμουν έναν φιλόσοφο οπωσδήποτε στο ράφι μου. Να είστε καλά. Και εσείς, παιδιά, να είστε καλά. Να ανακοινώσω ότι έξω θα πραγματοποιηθεί το demo session, έξω από τα αμφιθέατρα. Ευχαριστώ πολύ.